Εμείς σαν σωματείο βεβαίως δεχόμαστε τους πολιτικούς που έρχονται εδώ, βουλευτές, συνδικαλιστές κτλ. Έχουμε όμως μια ιδιαίτερη κουβέντα για το ΚΚΕ, γιατί έχει μείνει χαραγμένο σε όλους τους εργαζόμενους ότι από το πιο μικρό στο πιο μεγάλο ασχολείται ειδικότερα για τα ζητήματα ψυχικής υγείας. Γραμματέα, θα μου επιτρέψετε να σας δώσω μια αναλυτική κατάσταση. Είχατε μια επικοινωνία με τη διοίκηση. Νομίζω όμως ότι δεν σας έχει δοθεί, δεν σας έχει αποτυπωθεί. Βέβαια, με τους συντρόφους γνωρίζουμε, τους τα έχουμε πει, τους τα έχουμε ξαναπεί. Η αναλυτική κατάσταση του μεγαλύτερου ψυχιατρικού νοσοκομείου Αττικής πιθανά σε πανευρωπαϊκό επίπεδο. Έχουμε 1.100 ασθενείς αυτή τη στιγμή σε δομές, σε τμήματα νέων εισαγωγών, σε χρόνια τμήματα. Είμαστε το μεγαλύτερο νοσοκομείο στην Ελλάδα, τουλάχιστον σε ζήτημα σύνθεσης. Επίσης πρέπει να σας αναφέρω το εξής, ότι έχουν περάσει για διάφορους λόγους από το ψυχιατρικό νοσοκομείο Αττικής, από νοσηλεία μέχρι συνταγογράφηση, μέχρι παρακολούθηση, πάνω από 80.000 άνθρωποι το έτος που πέρασε. Καταλαβαίνετε το τεράστιο νούμερο που αυτή τη στιγμή υπάρχει. Να σας περιγράψω πολύ σύντομα το ζήτημα του νοσοκομείου. Έχουμε 9 τμήματα νέων εισαγωγών, δηλαδή των ανθρώπων σε κρίση που εισάγονται μέσα στο ψυχιατρικό νοσοκομείο Αττικής. Έχουμε εργαστήρια, έχουμε παθολογική κλινική, έχουμε δύο τμήματα μέσης νοσηλείας θεωρητικά στην ουσία αποσυρμένων ανθρώπων που έχουν μείνει, έχουν ξεμείνει αυτό που λέμε εδώ και χρόνια. Έχουμε 3 κέντρα ψυχικής υγείας. Παρεπιπτόντως να πω ότι σε αυτό δεν μπορούμε να είμαστε ευχαριστημένοι, γιατί είναι πάρα πολύ πίσω από τις ανάγκες, όταν έχουμε να αντιμετωπίσουμε 5 εκατομμύρια πληθυσμό στην ουσία, ενώ τουλάχιστον ο ΠΟΗ λέει ότι ανά 100.000 κατοίκους πρέπει να υπάρχει συγκεκριμένο νούμερο κέντρο ψυχικής υγείας. Έχουμε 35 δομές με φιλοξενούμενους ξενώνες, τους ονομάζουμε εμείς, και οικοτροφία συνειδικό οικοτροφείο, και βέβαια έχουμε ένα πολύ μεγάλο κομμάτι στην απεξάρτηση. Έχουμε 3 κλειστά τμήματα στην απεξάρτηση, μονάδες συμβουλευτικές, νομίζω σας τα είπε η διοίκηση, να μην σας τα πω. Συνολικά το νούμερο, το 80.000 που σας είπα πριν, είναι και μικρό, γιατί στοιχεία καταγεγραμμένα τουλάχιστον από την απεξάρτηση στο αλκοόλ και στην όχι μόνο στα ναρκωτικά, αλλά και στη διατροφή και στο τζόγο, που είναι σύγχρονες εξαρτήσεις, υπάρχουν. Σε αυτό, γραμματέα, να πούμε το εξής. Αυτό όλο το οικοδόμημα εδώ εξυπηρετείται από 48 γιατρούς συνολικά, και στις απεξαρτήσεις και στην νοσηλεία των ψυχικά πασχόντων και στην παρακολούθηση. Καταλαβαίνετε λοιπόν, αν βάλουμε το νούμερο, είναι απλά μαθηματικά, 80.000 ανθρώπους, και αυτή τη στιγμή με 48 γιατρούς που πραγματικά ακόμα και εμείς που είμαστε εργαζόμενοι του χώρου απορούμε πώς τα βγάζουν πέρα, καταλαβαίνετε τι ελλείψεις έχουμε. Ένα άλλο ενδεικτικό είναι ότι αυτή τη στιγμή έχουμε έναν απαρχαιωμένο οργανισμό, ο οποίος, σας έδωσε ένα στοιχείο και η διοίκηση, φιλοξενούσαμε κάποτε, νοσηλεύαμε 2.200 ανθρώπους. Ο οργανισμός αυτός είναι από το 1986, δεν έχει τροποποιηθεί στο ελάχιστο σε ζητήματα θέσεων προσωπικού κτλ. Και είμαστε πίσω στο νοσηλευτικό προσωπικό και στους γιατρούς τουλάχιστον από 50 με 60%, μη σας αναφέρω αναλυτικά τα νούμερα. Υπάρχει και ένα μεγάλο ζήτημα, το ότι ό,τι πρόσληψη έχει γίνει, τουλάχιστον αν θυμάμαι καλά, η τελευταία πρόσληψη δημόσιου χαρακτήρα που είχαν έρθει μαζί 7-10 άνθρωποι, ήταν περίπου το 2010, αν θυμάμαι καλά, 2010-11. Επιτρέψτε μου, μπορεί να κάνω λάθος αυτό, γιατί έχουν έρθει τόσοι λίγοι που πραγματικά πια ξεχνάμε και εμείς πότε με τους συναδέλφους μας ήρθαμε μαζί. Και έχουμε γεμίσει από ελαστικές σχέσεις εργασίας,
ο ΑΕΔ μεγάλους ανθρώπους 55-67 προς τη σύνταξη, τους βάζουν σε νοσηλευτικές κλινικές που απαιτεί εξειδικευμένη δουλειά η ψυχιατρική, και ο άνθρωπος μπορεί να ήταν γυψοσανιδάς και να τον φέρουν ξαφνικά, όχι ότι δεν έχει ανάγκη τη δουλειά, φυσικά και έχει. Εμείς, για να μην σας κουράζω, έχουμε τεράστιες ελλείψεις. Θα σας καταθέσουμε σήμερα, δεν μπορούσε να είναι εδώ, ήθελε να έρθει να σας πει, γιατί μιλάμε για ιδιωτικοποίηση και διάφορα πράγματα, ΜΚΟ και τα λοιπά. Να σας πω, εμείς δεν αντιμετωπίζουμε τους ιδιώτες σαν καθάρματα τα οποία έρχονται να μας παίρνουν το ψωμί, να μας βάζουν κάτω να δουλεύουμε. Όμως η απλή λογική λέει το εξής: όταν ο άλλος κάνει μια εταιρεία, έρχεται για το κέρδος. Εμείς σαν εργαζόμενοι και σε όλα τα αιτήματά μας απορρίπτουμε όχι μόνο να υπάρχουν ιδιωτικός τομέας στο δημόσιο, στην ψυχιατρική, συνολικά το λέμε, όχι μόνο στην ψυχιατρική, αλλά πρέπει να καταργηθεί πραγματικά και να ενταχθούν σε ένα νέο δημόσιο σύστημα υγείας οι ιδιωτικές δομές, αυτές που σήμερα βγάζουν τα μεγάλα κονδύλια και ξεζουμίζουν, γιατί σας είπανε πριν για τα ασφαλιστικά ταμεία και μπαίνει ένα ερώτημα, τα ασφαλιστικά ταμεία ποιος τα πληρώνει? Δεν τα πληρώνω εγώ, εσείς, όλοι αυτοί δεν πληρώνουμε τα ασφαλιστικά ταμεία? Άρα λοιπόν ο ιδιώτης σε πολύ μεγάλο βαθμό έχει βάλει το χέρι. Και βέβαια με το καινούριο προσχέδιο νόμου που φτιάξανε, ο ιδιώτης είναι πιο σκληρός, και μάλιστα επειδή υπάρχει πολύ χρήμα από πίσω, και μάλιστα ιδιαίτερα στην απεξάρτηση που καταργεί το δημόσιο χαρακτήρα, το κάνει νομικό πρόσωπο ιδιωτικού δικαίου. Και βέβαια δεν λέω μόνο για την επιστημονική πλευρά, θα μείνω μόνο στην πολιτική, το ότι μπερδεύει τα προγράμματα της υποκατάστασης, της απεξάρτησης, τα εντάσσει των στεγνών προγραμμάτων, τα εντάσσει ένα, θα μου επιτρέψετε την έκφραση, ένα τουρλουμπούκι όλο παρέα. Καταλαβαίνετε τι μέλλον έχουν οι άνθρωποι αυτοί, καταλαβαίνετε τι μέλλον έχουν οι εργαζόμενοι, καταλαβαίνετε οι εργάτες, οι συνάδελφοι που πέφτουν σε αυτή τη διαδικασία, πώς θα αντιμετωπιστούν από εδώ και πέρα. Νομίζω ότι μπόρεσα, ίσως όχι με τον καλύτερο τρόπο, να σας πω τι ζητήματα τραβάμε. Ξέρω ότι τα ξέρετε. Ξαναευχαριστούμε επίσημα το ΚΚΕ και για την ερώτηση. Έχουμε να σας δώσουμε για τις ελλείψεις με αφορμή του γραμματέα και για την τεχνική υπηρεσία, που το ποσοστό 60% έχει φύγει, είναι πολύ μεγαλύτερο. Δηλαδή έπρεπε να έχουμε αυτή τη στιγμή, και λέμε για ιδιώτες γραμματέα, λέμε για ιδιώτες, έχουμε περίπου το 10 με 15% στην τεχνική υπηρεσία καλυμμένες τις οργανικές θέσεις, και μάλιστα με του χαρακτήρα που σας περιέγραψα πριν. Η ίδια η διευθύντρια δεν μπορούσε να έρθει γιατί είναι για COVID. Παρακάλεσε μαζί με το σωματείο να σας δώσουμε, για να γίνει η ερώτηση της Βουλής, τις ελλείψεις που υπάρχουν. Εμείς θα ετοιμάσουμε και ένα συγκεκριμένο σχέδιο που θα περιλαμβάνει από τους γιατρούς μέχρι τους νοσηλευτές, και δεν μπορώ να πω τίποτα άλλο. Νομίζω εκφράζω όλη την διάθεση, τη θέληση του σωματείου, που οι περισσότεροι είναι παρόντες όπως βλέπω, για την επίσκεψή σας, και σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Αν και μεταξύ εργατών οι ευχαριστίες νομίζω είναι λίγο περιττές.